Έλα, Θόδωρε, σώσε με. Σώσε με. Καζάκης στον Ριάννο να πάρει και τόσο. Εντάξει, Θόδωρε, εδώ είναι ακόμα ένας εδώ μπροστά. Τους έχουμε εδώ. Μπορούν τα φωτοϊντάκια τους, 08, Μπούντο. Νούμερο 8. 1400. Κορίτσια ο Καζάκης. Πανόπουλος, πώς έχει φύγει καμάνα μου. 1900. Α, με πού πας τώρα, 1900 κυβικά. Εντάξει. Το έχασα, το zoom μαλακία. Να δούμε τώρα τι έκανε το Φάβια. Το πεζό 200 που βλέπω με 6 σηκώει τροχό από εδώ, από εκεί. Για να δούμε τι θα κάνει και από εδώ. Θα πάμε πρώτη μέτρηση, να δούμε τι κάνει το 206. Τώρα έρχεται στην ευθεία. Δεν πάντα ακουμπικό. Το κάτσε έτσι. Ναι, αμέσως μην δίνω λίγο τρίπ, αμέσως χειροκροτάνε. Παράνε εκεί πάνω παραπάκια, πάμπα. Πάει, φουλ, πίνε, αυτά γύρισε. Για να τα έκανε ο Καζάκης. Ο Καζάκης έρχεται φουλ τάπα. Και με γονικό και όλα. Παρακαλώ κάποιος να προσέξει το... Για να δω ο Καζάκης τι χρόνο θα γυρίσει. Και γυρίσαμε χρόνο 56-4. Κοίτα, δώσε χειροκροτάνε, αν βλέπετε λίγο. Να πω κάτι λίγο σωστό. Εάν βλέπετε λίγο κόλλο, χειροκροτάνε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εδώ αμέσως είναι λίγο, εδώ ακριβώ. Από τους άλλες έχουμε και βγει από εδώ και με κράζει τα παιδιά. Μωράς τα μετά. Για να δούμε τι λέει από χρόνο. Είναι αυτά, για να ακούσω. Χειροκρότημα δεν έρχεται χειροκρότημα τώρα. Για να δούμε το Φάβιο τι θα κάνει. Δεν σ' ακούω μάνα μου. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Για να δούμε. Φάβια έρχεται τώρα. Καθαρίζει, οπλίζει και περνάει. Με τουρμπο Φάβια. Είναι από την 10. Πεντούσα. Κολλάει κάτω και δώσε. Γενιό. Για να δούμε τι θα κάνει το 206. Μπορεί να κάνει όχι, είναι ωραίο θόρυβο. Ωραίο θόρυβο. Για να δούμε τι θα κάνει το 206. Όμως ούτε τώρα οι όλοι έχουν αποσκοπιάσει. Πάση στον Πανόπουλο τώρα, στον κύριο Λάτση με γκολ. Μπράβο, μπράβο. Και ένα γκολ. Το 206 γύρισε 58 και 63. Α, τώρα δεν μας έδωσε τώρα αυτό που θέλαμε. Άκου το Φάβιο, πώς καθαρίσει. Πολύ ωραία πάει το Φάβιο. Τούμπανε το Και έχουμε τώρα Φάβια. πούντο και γκολ. Γκολ Όχι και πούντο, 400 όχι FSI. καλό μέσα, τελείως. Πρέπει να φοράει κάτι στο μάξι απάνω. Εξάμιση, πρόγραμμα, κάτι φοράει. Να δούμε τι θα κάνει. Δώσε, μην το αφήσεις με τίποτα. Μπαίνει η μαλλιά και βγαίνει τρίτη. Για να δούμε τι θα κάνει το 26. Ξέρετε να έχουμε και φωτογράφο εδώ που να ανεβάσουμε και φωτογραφία στο site και στο www.aop.gr. Θα δείτε τις φωτογραφίες από τους αναλυσόμενους που θα τα κρατήσετε και στο www.pitpoint.gr. Να υπάρχουν φωτογραφίες να δείτε τον αγώνα. Το αγαπημένο στον οδηγό. Τέλειωσε το 206, πίνε αυτά, 401 έκανε. Βλέπω το Φάβια είναι πιο γρήγορα. Sorry, παίρνω. Το Φαβάκια είναι πάει πολύ καλά. Γρήγορα πάει το Φαβάκια. Είναι τρελός ο Γερμανός. Πέντε φοράει κάτι κανδάσκα καλύτερα από το Θωμάς. Πιστεύω. Ξέρεις Θόδωρα. Θόδωρα. Είσαι εκεί Θόδωρα. Ακούς. Σε ακούω, αλλά δεν ότι είναι ζωντανός. Ωραίος. τελειώνουν ο Καζάκης λοιπόν και ο Καλιάφας. Φοβερή φωτογραφία, φοβερή. Μ' αρέσει. Είσαι γάτα. Μου το άφησε μία. Τώρα είναι cool down και τώρα έχουμε ζέσταμα. Ξεκινάμε και προχωράμε τώρα γερά και δυνατά. Έχουμε ένα πίσω το άλλο. Μπούντο, γκολ, Αλφα Ρωμαίο και το τέλος είναι... Δεν βλέπω καλά. ΑΕΞ που φαίνεται ο κύριο Κρέπας. Πολύ δυνατός. Πάρα πολύ δυνατός. Θα ακούσεις σημαίνει τετραπεντάδολο στο αυτοκίνητο. Ξεκινάμε τώρα. Χειροκροτάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έλειξε θέμα και έδωσε.
Μπαίνει το κουτάκι μέσα τώρα. Και εγώ τώρα τον κύριο Λάτσι. Έχει πέρασε από εδώ κύμα, σηκωθούμε πάνω, πάει. Έχω τώρα και τον Φάβιο που έρχεται να τον χειροκροτήσουμε. Πήγε πολύ ωραία τάμπα, χειρόφωνο, τράβηξε, έκανε ράνε και μαζί της και θέμα. Εδώ, θα τραβήξει καντήρι για να Θα δείξει μια καζία να τον χειροκροτήσουμε. Για να τον γουστάρουμε, για να δούμε. Γίνει έξω σιγά σιγά. Ξέρει τι είναι τώρα προς τη